Είμαι η Νικολέτα Ράλη και για 4 μέρες θα ζήσω τη μεγάλη απόδραση στη Σαντορίνη. Αυτή τη φορά όμως έχω και παρέα, τον Γιώργο. Μαζί θα ζήσουμε μοναδικές περιπέτειες στο πιο μαγικό νησί του κόσμου. Ακολουθήστε μας. Καλημέρα! Περίβολο σήμερα. Μία από τις μεγαλύτερες παραλίες στις Κυκλάδες. Θα χρειαστούμε και ένα μεγάλο πρωινό βέβαια, γιατί σήμερα θα κάψουμε χιλιάδες θερμίδες. Έφτασε η μέρα του ηφαιστείου. Είναι δύσκολο να περιγράψεις την ομορφιά ενός μέρους που όλοι έχουμε δει σε χιλιάδες καρποστάρ. Γι' αυτό και για τη βόλτα προς το λιμάνι της Ίας θα πω μόνο το εξής. Η διαδρομή θα σου πάρει από 10 λεπτά έως 5 ώρες, ανάλογα με το πόσες φωτογραφίες θέλεις να τραβήξεις. Αυτή τη στιγμή πλέουμε πάνω σε ένα σημείο όπου πριν από 3.600 χρόνια υπήρχε έδαφος. Η έκρηξη του ηφαιστείου δημιούργησε τον βυθό που απλώνεται 1.500 μέτρα από κάτω μας. Η πεζοπορία στο ηφαίστειο χρειάζεται ανθεκτικά παπούτσια. Η ηφαιστειακή πέτρα γλιστράει και καίει επειδή δεν υπάρχει σκιά πουθενά. Επίσης, οπωσδήποτε να πάρετε αντιλιακό και καπέλο. Φτάνοντας στην κορυφή διαπιστώνεις ότι η ζέστη δεν έρχεται μόνο από τον ήλιο, αλλά και από το έδαφος. Άλλη μία μεγάλη απόδραση με το Gran Cereale που θα μου μείνει αξέχαστη. Τα ξαναλέμε όλοι στην επόμενη.